Ράδιο Σύμπαν. Ράδιο Σύμπαν, γεύση από Ελλάδα. Πολλές καλησπέρες αγαπημένοι φίλοι ακροατές και ακροατρίες του Ράδιο Σύμπαν. Εδώ μαζί σας και σήμερα, όπως κάθε Δευτέρα, με την εκπομπή μας Γνωρίζοντας την Ελλάδα. Να πω μια καλησπέρα σε όλο το σεβαστό μας ακροατήριο, ραδιοφωνικά και ιντερνετικά, στο Σίδνεϊ και σε όλες τις πολιτείες της Αυστραλίας, σε εσάς και τις οικογένειές σας. Καλό μεσημέρι στην αγαπημένη μας πατρίδα. Ο μήνας σήμερα, αγαπημένοι μου φίλοι, έχει 11 Αυγούστου. 4 ημέρες πριν από τη μεγάλη γιορτή του καλοκαιριού, της Παναγιάς μας, η εβδομάδα της Παναγιάς, ο μήνας της Παναγιάς. Να χαιρετήσουμε και τους απανταχού Έλληνες του κόσμου, όπου και αν βρίσκονται, από όπου και αν μας ακούνε. Να ευχηθούμε σε όλους σας και στον καθέναν ξεχωριστά να έχετε μια καλή και ευλογημένη εβδομάδα Παναγιάς και να σας φέρει ό,τι ακριβώς ποτείτε και ό,τι χρειάζεστε. Για να δακρύζουν οι ματιές που ζουν με νοσταλγία. Και όλους εσάς που δείτε μακριά από την πατρίδα, με τον ρυθμό αυτό της νοσταλγίας για την αγαπημένη μας πατρίδα, αυτή η εκπομπή είναι ό,τι καλύτερο. Είναι μια εκπομπή που μας δίνει την δυνατότητα να μιλήσουμε για την πατρίδα μας, για την ιστορία μας, για τον πολιτισμό της, να μιλήσουμε για τη γεωγραφία της, να μιλήσουμε για τα βουνά της πόλης, γενικά να μιλήσουμε για ό,τι αφορά την πατρίδα μας. Τις ομορφιές της, την ιστορία, τον πολιτισμό της, τα ήθη, τα έθιμα και τις παραδόσεις. Ελάτε και απόψε κοντά μας να περπατήσουμε και όπως έχουμε πει, αγαπημένοι μου φίλοι ακροατές, 13 περιφέρειες είναι χωρισμένη η πατρίδα μας. Ελάτε να ταξιδέψετε